Καλησπέρα από το Επιχειρηματικό Κέντρο Χρήστος Μέγλας, Σερέξπο 2025, για 10η χρονιά, επαιτειακή φέτος η Σερέξπο, 10 χρόνια Σερέξπο. Και μέσα στα πλαίσια όλων των εκδηλώσεων που πραγματοποιούνται αυτές τις μέρες εδώ στην έκθεση, έχουμε μια πάρα πολύ σημαντική εκδήλωση, ένα σημαντικό διαγωνισμό, και γι' αυτό έχω κοντά μου, και θα μου επιτρέψετε να το διαβάσω για να μην κάνω λάθος, τον κύριο Τσελέπη Μανώλη. Είναι πρόεδρος της Ομοσπονδίας Αθλημάτων Ρομποτικής Ελλάδος και βεβαίως εκπρόσωπος της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας. Σας ευχαριστούμε. Καλώς ήρθατε στη Σερέξπο. Εγώ σας ευχαριστώ για την πρόσκληση, για τη φιλοξενία σας. Να είστε καλά. Σήμερα και αύριο έχουμε διαγωνισμό ρομποτικής, πανελλήνιο. Πανελλήνιο. Σήμερα έχουμε τον προκριματικό. Είναι η δεύτερη ευκαιρία, όπως την λέμε, για τα παιδιά που δεν μπόρεσαν να ολοκληρώσουν στο Πανελλήνιο τις 5 αγωνιστικές. Και αύριο είναι η τελική του πρωταθλήματος, όπου οι καλύτεροι από το πρωτάθλημα αύριο θα αναδειχθούν ώστε να πλαισιώσουν, είναι τα καινούργια μέλη, όπου θα πλαισιώσουν την Εθνική Ελλάδος, προκειμένου 17 Δεκέμβρη να πετάξουν για Αυστραλία στη Διεθνή Ολυμπιάδα Ρομποτικής. Εντυπωσιακό. Πραγματικά, είναι σαν τη εντυπωσιακό, ρομποτική. παρόλο που ζούμε μέσα σε αυτό, το βλέπουμε ως ένα άθλημα, είναι ένα άθλημα παγκόσμια, λίγο γίνεται και στην Ελλάδα, αγκαλιάζεται συνέχεια. Εκπλησόμαστε και εμείς με ανθρώπους που μας πλαισιώνουν, όπως είναι το επιμελητήριο φέτος. Πάρα πολύ σημαντικό για εμάς. Σημαντική στήριξη του επιμελητηρίου. Πάρα πολύ σημαντική. Μιας και πολύ σύντομα θα ανακοινωθεί και ένα ιδιαίτερο πρωτάθλημα για την Ελλάδα που θα αφορά τα μέλη του επιμελητηρίου. Το πιο σημαντικό για εμάς είναι ότι έχουμε ανθρώπους που λίγο μας ακούν, μας στηρίζουν, το αντιλαμβάνονται. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το να το αντιλαμβάνεσαι, να μην το κοιτάς από μακριά. Και είναι ένα σπορ. Είναι ένα άθλημα. Από συμμετοχές, θέλω να μου πείτε τι όγκο συμμετοχών έχουμε. Πάντα οι τελικοί έχουν το μικρότερο όγκο, δυστυχώς, θα λέγαμε, γιατί αφορά τους καλύτερους από τις αγωνιστικές. Φέτος διαγωνιστήκαν 730 παιδιά συνολικά. Πάρα πολύ καλά. Σήμερα έχουμε 15 της δεύτερης ευκαιρίας που ήρθαν στην πόλη, και αύριο είναι 55 παιδιά, αν δεν κάνω λάθος, ή 50-55 παιδιά, όπου στην ουσία είναι οι καλύτεροι όλης της Ελλάδος, όπου θα πλαισιώσουν την Εθνική Ελλάδα. Και χαιρόμαστε πάρα πολύ που όλο αυτό πραγματοποιείται στις Σέρες και μέσα στα πλαίσια της Σερέξπο. Αλλά ήθελα να ρωτήσω το εξής, και εσείς σίγουρα θα το γνωρίζετε καλύτερα. Η ρομποτική είναι, αν το πω έτσι, αν μου επιτρέπετε, είναι μία μόδα, είναι κάτι που θα φύγει, είναι κάτι που ήρθε και θα μείνει? Πολύ ωραία η ερώτηση και πάρα πολύ εύστοχη. Ήρθε, άργησε να έρθει. Ξεκινάμε από αυτό. Ναι. Ιδιαίτερα για την Ελλάδα και για την Ευρώπη, μιας και ταξιδεύουμε στο εξωτερικό και βλέπουμε αρκετά πράγματα. Η Ασία το κάνει 27 χρόνια. Ξεκινάμε από αυτό. Σωστά. Αν ήταν μόδα, θα είχε ευθύνη ήδη, θα το παρατηρούσαμε εκεί. Όχι μόνο δεν ευθύνη, εντατικοποιείται, περνάει στη σφαίρα της Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού, περνάει ως σπορ το αντικείμενο. Δεν θα μπορούσαμε να φανταστούμε ότι αυτό που παίζαμε εμείς ως παιδιά, ποδόσφαιρο, μπάσκετ και τα υπόλοιπα αθλήματα, ότι τα παιδιά που γεννιούνται με ένα κινητό και μια οθόνη αφήσει, ότι θα συνεχίσουν να ασχολούνται με τα ίδια αθλήματα. Ο αθλητισμός αλλάζει σε γενικότερο πλαίσιο. Εδώ όμως τίνει και το εξής, ότι δεν μιλάμε μόνο για το κομμάτι του αθλητισμού. Αφορά την τέταρτη βιομηχανική επανάσταση, αφορά το artificial intelligence, αφορά όλα αυτά που ακούμε, που αλλάζουν γύρω μας. Αυτά τα παιδιά είναι μέσα από αυτό, βγάζουν τις δεξιότητές τους. Προπονούνται στην ουσία για το επάγγελμα που θα έχουν αύριο. Δεν είναι κάτι το οποίο ήρθε και θα μείνει, ήρθε για να φύγει, ήρθε για να μείνει, και όπως λέω πάντα άργησε να έρθει. Πολύ σημαντικά όλα αυτά που μας λέτε. Εμείς σας ευχαριστούμε πολύ. Κλείνοντας, μάλλον, να κάνω και μία ερώτηση, γιατί πολλές μαμάδες μας ρωτάνε, και βλέπω και από φίλες και από τον περίγυρο, από ποια ηλικία μπορεί ένα παιδί να ασχοληθεί με τη ρομποτική? Έχει ηλικία? Λοιπόν, κάνουν όλα τα παιδιά για ρομποτική? Καταρχάς, κάνουν όλα τα παιδιά. Ωραία. Υπάρχουν εκπαιδευτικά συστήματα που ξεκινάνε από προσχολική ηλικία. Όταν περνάμε στην αθλητική σφαίρα, ξεκινάνε από 6 ετών. Είναι στην ουσία την πρώτη δημοτικού και μετά, και δεν έχει όριο ηλικίας. Είναι ένα άθλημα, θα πρέπει να διευκρινίσουμε, όπου δεν έχει όριο ηλικίας, είναι ανεξάρτητο. Αυτό πολύ σημαντικό. Και επίσης δεν έχει φύλο. Είναι μεικτό. Ναι. Δεν διαχωρίζουμε αγόρια και κορίτσια, άντρες και γυναίκες. Δηλαδή, μπορεί κάποιος στα 20 του να ασχοληθεί με τη ρομποτική. Να συνεχίσει. Όπως επίσης πολλά παιδιά, φέτος, ας πούμε, από το τμήμα μας, θα βγουν 3 παιδιά όπου φεύγουν ως φοιτητές και θα γίνουν προπονητές στις περιοχές τους. Άρα, στην ουσία, υπάρχει μια αποκατάσταση σε αυτά τα παιδιά που θα χάνονταν δουλεύοντας ως σερβιτόροι ή κάποιο άλλο επάγγελμα. Όχι, θα συνεχίσουν και θα ασχολούνται με τη ρομποτική. Θα έχουν μια αποκατάσταση στα φοιτητικά τους χρόνια και δεν ξέρουμε και πού θα τους οδηγήσει. Αντίστοιχα, έχουμε αρκετά παιδιά όπου
σε ξένα πανεπιστήμια βρίσκονται από τα προηγούμενα μας χρόνια και βρίσκονται με υποτροφίες, αναγνωρίζοντας όλο αυτό το έργο της ρομποτικής που έκαναν τα προηγούμενα χρόνια. Μπράβο. Σας ευχαριστούμε πολύ. Χαιρόμαστε που είστε εδώ στη Serexpo, στην 10η Serexpo, γιατί εμείς το γιορτάζουμε και πραγματοποιείτε. Μια μικρή διευκρίνηση που θα ήθελα να αναφέρω. Στην πόλη μας υπάρχει η τύχη του τμήματος του Πανσεραϊκού. Ο Πανσεραϊκός είναι το παλαιότερο στην Ελλάδα αθλητικό σωματείο που αγκάλιασε την αθλητική ρομποτική. Και θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι μεγάλο ευτύχημα για την πόλη, γιατί μπορεί να απευθυνθεί κάποιος εκεί και να διδαχθεί αυτό το άθλημα. Σημαντικό και αυτό. Σας ευχαριστώ πολύ, Πρόεδρε, να είστε καλά, καλή συνέχεια και ευχόμαστε τα καλύτερα. Ο καλύτερος να κερδίσει. Πάντα. Έτσι δεν λένε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλά.